Το κρασί της Νεμαίας είναι υψηλής ποιότητας και πάρα πολύ καλό κρασί. Κάποιοι μπορεί να έκαναν κάποιες ατυχείς δηλώσεις και να είπαν ότι νοθεύεται το κρασί της Νεμαίας και κυκλοφορεί σαν Νεμαίας. Σας λέω ότι αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Τα κρασά, τα εμφιαλωμένα που κυκλοφορούν με Νεμαία είναι κρασά Νεμαίας. Κακώς έγιναν κάποιες δηλώσεις, πιστεύω ατυχείς δηλώσεις, ότι υπάρχουν κρασά με ετικέτα Νεμαίας που κυκλοφορούν ως Νεμαίας και είναι άλλης προέλευσης. Εμείς έχουμε προτάσεις. Πες στην αντίληψή σας κάποια μποτίλια, κάποια κρασί συγκεκριμένη εταιρεία που να υποτίθεται ότι είναι με κρασί Νεμαίας? Αυτό που λέτε μπορεί να έγινε δήλωση από συγκεκριμένους συνεταιριστές. Σας λέω ότι είναι πολύ επικίνδυνο. Είναι πολύ επικίνδυνο να λέμε ότι υπάρχουν κρασά Νεμαίας και δεν είναι Νεμαίας. Αυτό, εάν θέλουν οι αρμόδιοι φορείς, το νομικό πλαίσιο αυτό μπορεί να το διασφαλίσει. Υπάρχουν οι ανάλογες επιτροπές που μπορεί να διασφαλίσουν τι κρασί μπαίνει μέσα και εμείς έχουμε σαν Ένωση έχουμε και πρόταση. Την οποία αυτή πρέπει ήδη να την είχε κάνει ο συνεταιρισμός, αλλά δυστυχώς δεν ξέρω γιατί δεν έχουν προβεί σε αυτή την πρόταση. Και σας λέω συγκεκριμένα, υπάρχει το παρατηρητήριο ίνου. Ανεξάρτητη αρχή που μπορεί, εμείς δεν λέμε ότι δεν μπορεί να μπει κρασί άλλο Νεμαίας, να μπει κρασί άλλο, αλλά δεν μπορεί να είναι σαν Νεμαίας. Μπορεί να μπει η ετικέτα η οποία να λέει κρασί Χιλής, κρασί Ισπανίας, κρασί Ιταλίας. Όμως αυτό πρέπει να ελέγχεται από ειδική επιστημονική επιτροπή, από γευσιγνώστες που μπορεί, υπάρχουν ο τρόπος που μπορεί να το διασφαλίσει αυτό το πράγμα. Είναι επικίνδυνο, σας λέω, να λέμε ότι έχουμε κρασά Νεμαίας και δεν είναι Νεμαίας. Πολύ επικίνδυνο. Αυτά τα θέματα έρχονται σε μια εποχή που οι αγρότες καταστραφήκαν οικονομικά προκειμένου να προστατεύσουν το όνομα του κρασιού της Νεμαίας με το να μην βάλουν χαμηλότερης ποιότητας κρασί στην αγορά και σε πολλά, με θέμα να υπάρχει και πρόβλημα όσον αφορά την ποσότητα. Να υπάρχει πολύ μικρότερη ποσότητα προκειμένου να διασφαλιστεί η ποιότητα. Γι' αυτό σας ρωτάμε, επειδή... Κύριε Τσαρβέ, ακούστε να δείτε. Εάν λέγεται ότι το κρασί της Νεμαίας έχουμε μια αλφα ποσότητα κρασιού και κυκλοφορεί στην αγορά 100.000 τόνοι και η της Νεμαίας μπορεί να βγάζει 60.000 τόνους η περιοχή της Νεμαίας, αυτό σας λέω και πάλι ότι είναι επικίνδυνο και να το λέμε, γιατί ο κόσμος έξω από την περιοχή της Νεμαίας δεν γνωρίζει. Εάν υπάρχουν κάποιοι κακοί εινοποιοί, οι οποίοι νοθεύουν και το βγάζουν. Από την περιοχή της Νεμαίας μιλάτε? Ναι, αν υπάρχουν, λέω, κακοί εινοποιοί, οι οποίοι, εγώ δεν το ξέρω αν υπάρχουν. Αν υπάρχουν αυτοί που το καταγγέλνουν, πρέπει να το πούνε και με ονόματα. Να πούνε ο τάδε εινοποιός κάνει αυτό. Εάν δεν το λένε με ονόματα, αυτό είναι συκοφαντία κατά και δυσφήμιση κατά της περιοχής Νεμαίας και κατά του προϊόντος. Εάν, να σας πω κάτι, και να το ολοκληρώσω. Αυτή τη στιγμή με τον μπακάλι της γειτονιάς. Μιλάμε με έναν άνθρωπο που είναι υπεύθυνος σε αυτή τη θέση. Εσείς έχετε συνεννοηθεί, έχετε συναντηθεί με τους συνοποιούς που δραστηριοποιούνται αυτή τη στιγμή στην περιοχή της Νεμαίας, ώστε να διασφαλίσετε ότι όντως αυτή τη στιγμή αυτό που εμφιαλώνεται από αυτούς τους ανθρώπους είναι όντως κρασί Νεμαίας? Εμείς, κοιτάξτε, εμείς είμαστε η Ένωση, δευτεροβάθμια συνεταιριστική οργάνωση. Την πρωτοβάθμια δουλειά αυτή που μου λέτε εσείς πρέπει να την κάνει ο συνεταιρισμός, ο εινοποιητικός Νεμαίας. Εάν κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορούμε να κάνουμε αόριστες καταγγελίες. Πρέπει να βγει επώνυμα ο συνεταιρισμός και να πει ο τάδε εινοποιός κάνει νοθεία. Δεν μπορεί να αφήνουμε όμως και να βάζουμε όλους τους συνοποιούς. Δεν έχει πέσει κάτι τέτοιο. Ακούστε, δεν μπορεί να βάζουμε όλους τους συνοποιούς της περιοχής της Νεμαίας που κάνουν πολύ καλή δουλειά και σέβονται το προϊόν, να τους βάζουμε όλους σε μια μοίρα. Πρέπει και έχει υποχρέωση ο εινοποιητικός συνεταιρισμός να διασφαλίσει το προϊόν. Εγώ ξαναρωτάω. Εσάς σας έχει πέσει στην αντίληψη κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, για να πέσει κάτι στην αντίληψη, σας είπα, πρέπει να υπάρχει η ανάλογη επιτροπή που είναι υποχρεωμένος ο συνεταιρισμός να διασφαλίσει αυτά τα πράγματα, η ανάλογη επιτροπή να ελέγχει τι μπαίνει μέσα στην περιοχή της Νεμαίας και τι βγαίνει. Και ό,τι δεν είναι Νεμαίας, βεβαίως μπορεί να μην είναι Νεμαίας κάποιο προϊόν, αλλά αυτό να αναγράφεται στην ετικέτα, ότι αυτό το προϊόν δεν είναι Νεμαίας. Όποιος κάνει επίσημες τέτοιες εξαγγελίες πρέπει και να προσέχει πολύ, γιατί πολλά παρερμηνεύονται.